Γιατί θες να κλείσεις το παιχνίδι? Δεν θέλω να κλείσω το παιχνίδι, να κλείσω το OBS θέλω γιατί έχει μπαγκάρει. Γιατί εγώ λέω να κλείσετε τον τέτοιον. Τον στούσα κανακελί. Ναι. Συμφωνώ. Κι εγώ το λέω αυτό το πράγμα. Τώρα το λέω. Όχι, εσύ στο σχολείο λες ότι είναι το e-boy σου, η girl σου, τι Μεσαία, έχεις πει. όχι εδώ αυτά. What? Όχι ρε φίλε, να με πετάει γαμώτο, γιατί να με πετάει. Οκ. Μπρο, θέλω τώρα να πάω να βλέπω Bob Σουγκεράκι, το intro του Bob Σουγκεράκι μέχρι να μου κάνουν τα μάτια. Θα σου βάλω κοκομέλον για να σταματήσεις για λίγο. Γιώτα, από το Παναγιώτα. Λοιπόν, κάτσε καλά. Από το Παναγιώτα βγαίνει, νόμιζα ότι έβγαινε από το Μιχάλης. Ακούω κάποιον έξω από το σπίτι μου να μιλάει. Ξέρεις τι μπορώ να θέλω έξω από το σπίτι του όποιου να είναι, μπρο, δεν ξέρω, δεν με νοιάζει, μπρο. Είμαι... Δεν είναι αστείο. Ποιος είναι το φράκι μου πάλι? Οι θαυμαστές σου. Λοιπόν, έχω να σου κάνω μια πρόταση. Θες να βγεις μαζί μου? Πρώτη γάμου, δέχομαι. Λόγω με ναι, ρε. Όχι, έχεις πεθάνει 100 φορές, γιατί να έρθω κι εγώ. Δεν είμαι βλάκας. Δεν θα πεθάνω, δεν θα πεθάνω. Δεν- Έλα, please. Έλα, σε ένα μπάσκετ θα πάμε, έχει νέδρες. Καλά, μην έτσι. Δεν είμαι τόσο βλάκας. Είμαι βλάκας, αλλά όχι τόσο. Πρέπει να πάρω λίγο. Πες μου ότι έπεσε. Ω. Το έχω, το έχω, Πάντα το έχω. items, RIP. Δείτε τώρα πόσο καλός είμαι. Έλα εδώ, γκάστε, έλα. Φοβάται τώρα, φοβάται. Βλέπεις, φοβάται και δεν θέλει να με αντιμετωπίσει, φοβάται. Συγγνώμη, αλλά αυτό και οι δύο στη μέση της πρότασης προσπαθείτε να λέτε πράγματα και να δείτε. Ρε, είδες πόσο καλός είμαι, δηλαδή δεν έχω λόγια. Είμαι ο πιο καλός player. Πινελουπού. Παιδιά, εγώ θα πάω να βρω ένα μπάστιον. Επειδή έχω βρει ήδη ένα πρώτο. 2 hours later. Two thousand years later. Το σκότωσα! Μπρο, εντάξει τώρα. Έχω πολύ σίγμα τώρα. περίμενε. Δώστε μου όλα τα achievements, τα αξίζω. Δώστε μου όλα τα... Όχι πάλι, όχι πάλι! Τι γίνεται, Με βοηθάς πες βοήθεια τώρα, καλά. λίγο. Πνέλα, κάτσε. Ωραία, άμα το κάνω αυτό το jump, θα πάω εκεί, θα πάω εκεί. Δεν πιστεύω ότι θα αλλά. Κοίτα εδώ. Πώς ανεβαίνουμε? Ναι, είπα. Ναι. Εντάξει, το κόβω. Ο ναός... Ο ναός, δεν ξέρω... THS... Ατζίας... Μπότας! Εδώ πέρα την κάνουμε worship. Θα
καλλιτέχνη μου. Το περισσότερο που μπορώ να σου δώσω αυτή τη στιγμή είναι αυτό. Μας κόψανε το Να είσαι budget. ευγνώμων. Ναι. Αγία πόρτα. Πόρτα. Εντάξει, δεν μου αξίζει η Αγία πόρτα, εντάξει. Θέλω να βρω ένα τέτοιο bio με τα cherry blossom, τα δέντρα. Πού μπορεί να είσαι. Κάτσε να το μυρίσω καλά. Είναι. Περίμενε. Θεό μου. Περίμενε. Είναι. Θα σχολιάσω. Είναι από εκεί. Βάζω στοίχημα 3%. Πώς είναι εκεί. Όχι, όχι. Εγώ έχω περισσότερη πίστη. Άλογο. Αγάπαμε. Πρέπει να πούμε Ω Αγία Μπότα. Ω Αγία Μπότα. Χρυσή Αγία Μπότα. Κοίτα τώρα. Ναι, καλά! Μπρο. Ναι, καλά, πάνω από εκεί, πάνω από εκεί. Από πού? Και από εκεί. Ευθεία. Ναι, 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 ναι. Εκεί θεία, πήγαινα. πάνω, πάνω. Οκ, πάω. Έχει τέτοιο! Έχει cherry biome. Τι έχει? Έχει cherry biome. Αντί, Damn, son. Α!